Καλησπέρα, παιδιά μου. Καλώς ήρθατε και πάλι. Ελάτε, καθίστε αναπαυτικά. Χουχουλιάστε όμορφα, κουκουλωθείτε αν θέλετε. Γιατί απόψε έχω για εσάς ένα πολύ αγαπημένο παραμύθι. Ένα παραμύθι με γέλια, περιπέτειες και μία μικρή σοφία στο τέλος. Λοιπόν, είστε έτοιμοι? Ας ανοίξουμε το βιβλίο μας. Μία φορά και έναν καιρό, σε ένα ήσυχο καταπράσινο δάσος, ζούσαν 3 μικρά γουρουνάκια. Ήταν χαρούμενα, γελαστά και κάθε πρωί περπατούσαν παρέα στα λιβάδι. Τραγουδούσαν, σφύριζαν και κυλιούνταν στις μαλακές πρασινάδες. Ήταν αχώριστα και όλα έμοιαζαν τόσο γλυκά και γαλήνια. Κάποια μέρα είπαν πως ήρθε η ώρα να φτιάξουν τα δικά τους σπίτια. Το πρώτο γουρουνάκι δεν ήταν και πολύ της δουλειάς. «Θα κάνω ένα σπιτάκι από άχυρο. Είναι εύκολο και γρήγορο». Άρχισε λοιπόν να στείνει άχυρα, το ένα πάνω στο άλλο. Το σπιτάκι του ήταν απαλό σαν πούπουλο και έμοιαζε σαν να το φυσούσες λίγο και να εξαφανιζόταν. Το δεύτερο γουρουνάκι είχε περισσότερη όρεξη για δουλειά. «Εγώ θα κάνω ένα γερό σπίτι από ξυλαράκια». Μάζεψε λοιπόν μικρά κλαδάκια από το δάσος, τα στίβαζε προσεκτικά, τα έδαινε με σπάγκο και έφτιαξε ένα συμπαθητικό σπιτάκι. Όμορφο, μα όχι και το πιο σταθερό. Το τρίτο γουρουνάκι όμως ήταν σοβαρό και εργατικό. «Θα χτίσω σπίτι από τούβλα, θέλει κόπο, μα θα κρατήσει». Δούλεψε ώρες πολλές. Έβαζε τούβλο, άπλωνε λάσπη, άλλο τούβλο. Στο τέλος, το σπίτι του ήταν το πιο δυνατό σε όλο το δάσος. Μα κάπου εκεί κοντά περιπλανιόταν ένας λύκος πεινασμένος. Μυρίζει γουρουνάκι». Και τότε ο λύκος είδε το σπιτάκι από άχυρο και χαμογέλασε με κακία. Έκλεισε την πόρτα και χώθηκε μέσα τρομαγμένο. «Μικρό γουρουνάκι, άνοιξε την πόρτα». Το γουρουνάκι κρατούσε την πόρτα σφιχτά. Ο λύκος πήρε μία τεράστια απειλητική ανάσα. Το άχυρο πέταξε στον αέρα σαν χρυσή βροχή. Το γουρουνάκι έτρεξε να σωθεί. «Γρήγορα, μπες μέσα!» Τα 2 γουρουνάκια κλείστηκαν στο σπιτάκι από ξυλαράκια. Ο λύκος μάζεψε άλλη μία βαθιά ανάσα. Τα ξυλαράκια τρίζανε και λύγιζαν, ώσπου το σπίτι σωριάστηκε. Τα 2 γουρουνάκια έτρεξαν έντρωμα στο σπίτι του τρίτου αδερφού. Ο λύκος στάθηκε μπροστά στο τούβλινο σπίτι. «Δοκίμασε, αν μπορείς». Μα το σπίτι ούτε που κουνήθηκε. Ο λύκος κοκκίνησε, φούσκωσε και λαχάνιασε σαν να έτρεξε μαραθώνιο. Χαχαχά. Ο λύκος, έξαλλος, ανέβηκε στη σκεπή. Γλίστρισε και... έπεσε κατευθείαν στην καμινάδα, μέσα στην κατσαρόλα που έβραζε. «Άουτς, η ουρά μου!» Και έφυγε τρέχοντας με την ουρά του να καπνίζει. Και έτσι τελείωσε η περιπέτεια των 3 μικρών αδερφών. Να θυμάστε, παιδιά μου, ό,τι γίνεται βιαστικά χαλάει γρήγορα και ό,τι χτίζεται με υπομονή, με κόπο και με αγάπη μένει γερό για μία ζωή. Έτσι είναι σε όλα. Κάντε like και subscribe, παιδιά μου.